πέρα από τις χρυσές ακτές του Βοσπόρου, εκεί που φεγκοβολά το πιο απομακρυσμένο φως της αυτοκρατορίας. Κάτι πολύ παράξενο αναδύεται στα βάθη της σιωπής. Πέρα από τη μυστηριώδη Βρυγία και την έρημο της Λυκαονίας με τα απόκοσμα μυστικά. Πέρα ακόμη και από τις υπόγειες πολιτείες της Καπαδοκίας και τα κάστρα της Κεσάριας. Εκεί, στην ανατολική μεθόριο της Ρωμιοσύνης, κρύβεται μια μυστική κρύπτη και μέσα της μια δύναμη δυνατότερη και από τους ίδιους τους μύθους. Πράκτορες της Κωνσταντινούπολης, Σασανίδες υπότες, μια οργάνωση που υφαίνει τη σκιά της στα υπόγεια της βασιλεύουσας, και ο αέτιος, ο πολεμιστής με το σπαθί των πάγων, θα βρεθούν σε μια σύγκρουση που θα καθορίσει το μέλλον ολόκληρης αυτοκρατορίας και της ιστορίας όπως τη γνωρίζουμε. Το σπαθί των πάγων, μια συναρπαστική επική περιπέτεια γεμάτη μυστήριο, ανατροπές και θρύλους που ξυπνούν από τα βάθη της ιστορίας.